Ποιος? Έλαξε. Άσιο. Master Tempo, ήρθε η ώρα, τα όρια να σπάσω, να ξεσπάσω. Την πορεία σου να αλλάξω. Μπορεί να έπεισες στον εαυτό σου πως είσαι αλλού. Η καρδιά σου είναι εδώ, όχι στο σπίτι αυτού. Κι αν νομίζεις με τη νέα σου κατάσταση πως κάνεις επανάσταση. Ξέρεις, σου βγάζει νερά Σου είναι δίπλα μου εδώ, με τον άλλον γεμίζεις το απέραντο κενό σου με κοινό. Με έναν άλλον μου λες τη ζωή σου πως έφτιαξες. Παίξε με χωρίς Παναγία. Τώρα του Τζάνα σε λέει τσάνε με τα καλώδια, τα έχω θα αλλάξει στο έτσι στο Βόλβο. Τσάνε με τα γαμμένα τα καλώδια και δεν παίρνει ρεύμα. Μπαλωταρισμένο είναι. Δεν είναι. Λίγο μπαλωταρισμένο είναι αφού δεν παίρνει ρεύμα. Σε ζάντα. Είχα του βγάλει την ασφάλεια. Πατέρω σπίτι τώρα, Ωραία που είστε. Να πάω να φέρω το κούβερνο και μετά να έρχομαι να με έπαιρνες. Μου κάνει ο Τζάνας, λέει, θα με πας λέει ρε μαλάκα στις υγείας μου. Λέω, όχι θα με δει ο πατέρας μου. Λέει, έλα ρε μαλάκα, λέει, πώς θα πας δεν θα με δει, με σβηστά τα φώτα, λέει, σιγά σιγά και μετά θα τα ανάψεις. Λέω, όχι θα με δει. Λέει, καλά. Λέει, έλα σε πάω να χρησιμοποιώ την φορά. Δεν είχα ξεκινήσει ακόμη και το κομπλέ με τα 4x4 γιατί δεν έβγαινε πάνω με τίποτα. Και έχω στο βρρρρρ με πρώτη και κόντευε να σβήσει. Δεν το έκριζω.